σε πείραξε ποτέ κάτι που να είπες θα κάνω μήνυση, θα κάνω έτσι, τέλος, ως εδώ? Κοίταξε, γενικά τα αρνητικά σχόλια έρχονται από ανθρώπους που δεν έχουν αγάπη. Εγώ έχω πάρα πολύ αγάπη. Και από το σπίτι μου έχω τρομερή αγάπη και από την οικογένεια του Μαυρίκη έχω τρομερή αγάπη. Οπότε στην αρχή με άγγιξαν κάποια πράγματα, αλλά και λόγω και της... λογικό, έτσι, ναι, γιατί ξαφνικά. Αλλά και λόγω της ιδιότητάς μου έβαλα... ηρέμησα, τα είδα τα πράγματα σωστά, ξέρω ποια είμαι, μέσα μου ξέρω ποια είμαι. Οπότε δεν μπορεί να με αγγίξει ένα σχόλιο τύπου πληρώνεσαι για να κάνεις τη σύζυγο και... Έχεις ακούσει και τέτοια? Συνέχεια στα social άκουγα τέτοια στις αρχές. Οι άνθρωποι μου ξέρουν ποια είμαι, οπότε δεν αισθάνομαι κάτι αρνητικό, κάτι που να με στεναχωρεί ή να με πληγώνει. Ξέρω ότι ό,τι λες για μένα έχει να κάνει με σένα και όχι με μένα. Λέει, αυτό που λες για μένα έχει περισσότερα να πει για σένα παρά για μένα. Δεν ξέρω πώς να σου το εξηγήσω πιο θέλω απλά. Να μου το εξηγήσεις, ναι. Και θα σου πω, όχι θέλω να μου το εξηγήσεις, θέλω να μου πεις πώς έφτασες σε αυτό το σημείο. Γιατί εγώ ακόμα και τώρα, μετά από τόσα χρόνια, όταν θα δω κάτι αρνητικό, με επηρεάζει. Νομίζω πρέπει να έρθω για life coaching μαζί σου. Ναι, σε επηρεάζει γιατί ίσως το έχεις βάλει μέσα σου, ίσως εσύ ίδια το πιστεύεις για σένα. Αν κάτι που σου λένε, π.χ. θα σου πω κάτι που μπορεί να με επηρεάσει. Αν μου πούνε για τα κιλά μου, επειδή από μικρή έχω βιώσει bullying για τα κιλά μου, ίσως με πειράξει. Δηλαδή, ίσως είναι κάτι που έχει διατυπωθεί μέσα μου και με ενοχλεί. Αλλά αν μου πούνε κάτι που δεν ισχύει για μένα, όπως όλα αυτά τα σχόλια που γράφανε στις αρχές, γιατί να με πειράξει? Δεν είναι κάτι που πιστεύω για μένα, ξέρω ποια είμαι. Ο Μαυρίκιος ενοχλήθηκε ποτέ σε σημείο που να είπε ως εδώ? Ναι, σίγουρα. Έχουμε πάει και στα δικαστήρια, έχουμε κάνει πράγματα, αλλά ο Μαυρίκιος είναι ακριβώς το ίδιο με μένα. Δηλαδή θα μου πει ότι ξέρεις κάτι, το λένε γιατί ζηλεύουνε, θα περάσει, για όλους λένε, όσοι... Όλους. Για όλους, ναι. Δεν ξέρω, ξέρω πάρα πολύ κόσμο, όλους. Στις τηλεόρασεις, επώνυμους ανθρώπους και αυτά, για όλους λένε, δεν έχουν... Και το καλύτερο του κόσμου να κάνεις, θα ναι. βρούνε κάτι να πούνε. Ναι. Είναι πολλές φορές αυτό που λέω εγώ, ότι η μεγαλύτερη ελευθερία του ανθρώπου είναι του να μπορεί να εκφράζεται ελεύθερα. Η μεγαλύτερη ελευθερότητα όμως ναι. είναι το να μπορεί να εκφράζεται έτσι. Σωστά. Θέλω να σου πω ότι πραγματικά σήμερα μου αρέσει τόσο πολύ που θέλω να το συνεχίσω έτσι, να πάμε και στην επόμενη εκπομπή, ας πούμε. Μπορώ 4 ώρες να κάτσω να σου μιλάω. Και εγώ θα ήθελα πάρα πολύ. Πες μου λίγο, πώς ξαφνικά έτσι, μάλλον οι σπουδές σου είναι τέτοιες, αλλά έφτασες να κάνεις και life coaching και με πολύ επιτυχημένο τρόπο. Ναι, κοίταξε, εγώ πήγαινα σε life coach και είδα τις δυνατότητες που έχει το life coach, πόσο μπορεί να σε βοηθήσει στο τώρα ναι. να κάνεις πράγματα, να λάβεις δράση και να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα.